στην διαπραγμάτευση με την Ελλάδα. Άρα, αν θέλουμε να πάμε μπροστά, να δούμε το εξής. Θέλουμε αυτή τη στιγμή 50 δις για την ανακεφαλαιοποίηση των τραπεζών. 50 δις επίσης να υπάρχει ρευστότητα στην ελληνική οικονομία μέσω κυρίως στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Θέλουμε 6,5 δις για να εκπληρώσει το κράτος υποχρεώσεις του στους πιστωτές τους Έλληνες. Αυτά λοιπόν είναι ακριβώς η περίφημη δανειακή σύμβαση, που είναι ο μηχανισμός ασφαλείας για να μην πέσει στο βάραθρο της άτακτης χρεοκοπίας. Αντί να συζητάμε τώρα πώς θα κτίσουμε μια Ελλάδα παραγωγική, ανταγωνιστική, που όλοι μαζί διαπραγματευόμενοι μπορούμε να σφίγγουμε διαρκώς το χρόνο εξόδου από το μνημόνιο, κατά τη γνώμη μου είναι απολύτως ρεαλιστικό να βάλουμε στόχο και θα το πετύχουμε, ειδικά αν είμαστε όλοι μαζί. Αυτό που στείλαμε επιστολή στον Μπαρόζο, ότι πρέπει να πάει τουλάχιστον στο 2015 και το 2015 να φύγει αυτός ο βραχνάς από τον ελληνικό λαό. Αντί να μιλάμε αυτό, έχουμε κομματικές στρατηγικές αύξησης της ισχύως των κομμάτων. Είναι το τελευταίο πράγμα που ενδιαφέρει τον ελληνικό λαό. Θα καταθέσουμε πατριωτικές προτάσεις, ειδικά προγράμματα. το μισθωτό, ειδικά το συνταξιούχο, αυτούς δηλαδή που τους πνίγει η σημερινή κατάσταση, και από τα κόμματα θα θέλανε πρόταση πώς θα τους βγάλουν, όχι πώς θα αυξάνουν τη δύναμή τους, εν ονόματι του ότι ίσως θα μπορέσουν να τους βγάλουν. Πολύ περιορισμένος. Αυτό είναι λοιπόν το αδιέξοδο που μας οδηγεί η ρητορική. Κύριε Ευθυμίου, κύριε Μητρόπουλε και κύριε Μητσοτάκη, να δώσω ένα λεπτό το λόγο στον κύριο Παναγιώτη Μεντρέκα. Είναι ο εκπρόσωπος του ΚΚΕ και έχει ζητήσει να παρέμβει. Κύριε Μεντρέκα. Καλησπέρα σε όλους. Γεια σας. Ακούσαμε σαν απειλή, ευθέως απειλή από τον εκπρόσωπο του ΣΥΡΙΖΑ, τον κύριο Μητρόπουλο. Με την έννοια ότι να δούμε τι θα κάνει το ΚΚΕ, κυρία Παπαρίγα, αμέσως μετά τις εκλογές με βάση τα αποτελέσματα που θα πάρουν. Παναγιώτη, ρητορικά ήταν αυτά, έτσι. Και το διευκρίνησα. Το διευκρίνησα αυτό. Να δούμε τι θα πράξει ο καθένας. Και βεβαίως. Κύριε Μητρόπουλε, ναι, όλοι ξέρουν και εσείς ξέρετε τι θα πράξει το ΚΚΕ. Το ΚΚΕ μεταξύ λόγων και έργων έχει αποδείξει ότι έχει μια συνέπεια τρομερή, θα έλεγα. Το ζήτημα είναι όμως, κύριε Μητρόπουλε, κοιτάξτε να δείτε, η πουλικιδόλια πολιτική που ο ΣΥΡΙΖΑ εκτοξεύει κατά του ΚΚΕ, κάνοντας προτάσεις να πάμε σε έναν δρόμο που το ΚΚΕ δεν γίνεται να έρθει, γιατί είμαστε με το λαό κόντρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι τι θα κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ στο συγκεκριμένο θέμα που έχει θέσει το ΚΚΕ. Γιατί το μνημόνιο και η δανειακή σύμβαση. Μα θα κριθούμε σε αυτό, Παναγιώτη. Θα κριθούμε. Αφήστε, κύριε Μητρόπουλε, στο εξής. Το ΚΚΕ έχει δηλώσει ότι αμέσως με το που θα συγκροτηθεί η Βουλή και πριν γίνουν προγραμματικές δηλώσεις της κυβέρνησης, θα καταθέσει στη Βουλή πρόταση νόμου που θα λέει καταγγέλουμε τα μνημόνια και ό,τι έχει μεσολαβήσει από το πρώτο μέχρι το δεύτερο. Το ακούσαμε αυτό, μάλιστα. Και τη δανειακή σύμβαση. Το ΣΥΡΙΖΑ, η ηγεσία σας, γιατί σωπαίνετε, κύριε Μητρόπουλε? Γιατί δεν λέτε τι θέση θα πάρετε στη συγκεκριμένη ενέργεια? Και απειλείτε και εκβιάζετε το ΚΚΕ ότι θα αναγκαστεί να έρθει μαζί σας να διαπραγματευτεί με τη Μέρκελ. Μα είναι δυνατόν? Ούτε το είπα, ούτε το υπενήχθηκα. Αλλά πάρτε την πρωτοβουλία. Πάρτε την πρωτοβουλία που προαναγγείλατε και θα πάρουμε στάση κι εμείς. Γιατί σωπαίνει η ηγεσία σας μέρες τώρα? Να σας πω γιατί σωπαίνει. Να σας πω εγώ. Γιατί ειδικά αμέσως μετά τις εκλογές και καθώς πήγαν να γίνουν συγκεκριμένα τα πράγματα προς τον Μπαρόζο με τις διερευνητικές εντολές, το ζήτημα της καταγγελίας έμεινε στα προεκλογικά μπαλκόνια και του μνημονίου και της δανειακής σύμβασης. Εξηγήσαμε, Παναγιώτη, τα θέματα. Ο λαός το καταδίκασε. Για να πάψει να ισχύσει πρέπει η πλειοψηφία της Βουλής να τα καταγγείλει. Έτσι δεν είναι? Το εξηγήσαμε και εμείς, το είπε και ο Πέτρος αυτό. Τα είπαμε και εμείς σήμερα αυτά. Αυτή τη στιγμή δεν παίρνετε. Τι θα κάνετε στο συγκεκριμένο? Θα το ψηφίσετε την καταγγελία? Μα θα το δούμε. Κάνετε τι? Μα υποβάλλετε τι και θα δείτε τι θα πράξουμε. Εσείς λοιπόν δεν παίρνετε θέση. Εγώ σας λέω δεν πρόκειται να το καταγγείλετε. Γιατί ξέρετε πολύ καλά ότι τα μνημόνια, κύριε Μητρόπουλε, τα βάρβαρα μέτρα τα έφερε ο Ευρωμονόδρομος και η Ευρωπαϊκή Ένωση και τα θέλει η ελληνική πλουτοκρατία που εσείς ούτε θέλετε ούτε μπορείτε να συγκρουστείτε. Ο ΣΥΡΙΖΑ σήμερα θέλει να γίνει ΠΑΣΟΚ. Εσείς το ξέρετε πολύ καλά. Αλλά όμως όχι παλιό ΠΑΣΟΚ. Το ΠΑΣΟΚ του 2009. Λέτε τα ίδια ακριβώς πράγματα με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Το μνημόνιο δεν κολλάει. Γι' αυτό νομίζω ότι όλοι και ειδικά οι ριζοσπάστες αριστεροί οφείλουν να βγάλουν συμπεράσματα. Τι εκπροσωπείτε? Γιατί η Νέα Δημοκρατία λέει διάφορα για το ΣΥΡΙΖΑ.
για το κόμμα ΣΥΡΙΖΑ. Λέτε κι εσείς αρκετά, Παναγιώτη, λέτε κι εσείς. Αυτά που λέτε. Λέτε κι εσείς αρκετά. Ότι είστε κόμμα ορκισμένο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν είστε κατά το. Δεν έχουμε, κύριε Μεντρέκα. Η προσπαθεί να σας παρουσιάσει, γιατί τη βολεύει να είστε. Κύριε Μεντρέκα, νομίζω ότι παρουσιάζετε. Κύριε Μητρόπουλε. Συνολικά την άποψή σας. Δεν έχουμε άλλο χρόνο. Σας ψήφιζε να γίνετε κυβέρνηση. Κύριε Μεντρέκα, θα πρέπει να σας ευχαριστήσουμε. Μπορούμε να απαντήσουμε όλοι. Ναι, μία κουβέντα ασφαλώς θα πρέπει να απαντηθεί ούτως ή άλλως, ναι. Εμείς είμαστε σαφείς στη θέση μας. Αναρωτήθηκα, στο ερώτημά σας βεβαίως απήντησα, ότι θα θέσουμε τις προτάσεις και θα τους καλέσουμε. Και σήμερα σε άλλη εκπομπή είπαμε θα καλέσουμε και το Κομμουνιστικό Κόμμα και λέμε ότι όταν ο λαός είναι στο καναβάτσο και όταν συνθλίβονται οι μισθωτοί και καταρρίπτονται οι κατακτήσεις του Κομμουνιστικού Κόμματος, κυρία Τρέμη, όφιλε και το κόμμα αυτό, το ιστορικό κόμμα της αριστεράς, να έχει σαφέστερη θέση υπέρ του λαού. Αυτή είναι η δική μας πρόταση, την οποία έχω γράψει και ξέρει και ο Μεντρέκας και η ηγεσία του Κομμουνιστικού Κόμματος. Ούτως ή άλλως θα έχουμε την ευκαιρία να επανέλθουμε στη διάρκεια της προεκλογικής περίοδου. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ και εσάς, κύριε Μητσοτάκη, κύριε Μητρόπουλε και κύριε Ευθυμίου. Ήρθε η ώρα της αλήθειας πάντως, κυρία Τρέμη, αυτό είναι φανερό για όλους. Και ευτυχώς